Στις 3 Ιουνίου του 1941 οι Γερμανοί κατέστρεψαν ολοσχερός το χωριό Κάνδανος. Ως αντίπεινα εκτέλεσαν 180 αντιστασιακούς. Αυτή θα πάρω. Κατσούνες. Κατσούνα με κέρατο είναι αυτή. Και είναι και βερνικωμένο. Και βερνικωμένο το κέρατο, Δεν την κλείνει να πιούμε κάποια τσικουριά. Γιατί πρέπει να την κλείσουμε για να πιούμε τσικουριά. Τι κόστος έχουν αυτές, να πάρω μία για τη γιαγιά μου? Έχει και 20 και 30 και 40 αναλόγως. Ναι. Τι να κάνει 40. Και αγοράζει ο κόσμος. Κάτι γίνεται. Είσαι ευχαριστημένος? Κάτι γίνεται, εντάξει. Ή δυσαρεστημένος? Γιατί πιο πολύ πλέον είναι δυσαρεστημένος. Να σου πω, εντάξει. Να, γράφει κάτω τιμές. Το μεροκάματο βγαίνει. Φτωχά πράγματα. Το κρασί είναι... Φτωχά. Ρωμαϊκό τι είναι? Ρωμαϊκό. Κρίση έχουμε, ελιές σε ψωμί τρώμε, τα κάνουμε. Σε ποιο της μπύρας, Σε νιους πλατάνου ακροκλαδού. Σε νιους πλατάνου ακροκλαδού. Είχα φωλιά χτισμένη, μα δα την έχω κατοχή κοράκι κανωμένη. Γαριφαλιά και αφιτευτής και κρεμαστή στο δέτη θα πέφτει τα γαρίφαλα στα αγάπη του στο πέτη. Γιώτα. Ορίστε. Τι μας έφερες, Παναγία μου? Λοιπόν, εδώ έχει γραβιέρα κριτική. Τι είναι αυτό, τι αγίασμα, τι κασέρι είναι αυτό? Πολύ ωραίο. Κασέρι νόστιμο, κριτικό. Κριτική γραβιέρα, δεν το λένε κασέρι. Το κασέρι είναι σε άλλο τόπο βγαίνει. Έτσι, για να σε πικάρω το είπα, να δούμε τι θα πεις. Για πες. Κάτω από τη δροσιά, στο πλατάνι. Τι μας προσφέρεις εδώ εκτός από τη δροσιά και την ευθεριά σου ύπαρξη? Χαμόγελο. Το βλέπουμε, αυθεντικό. Βγάλει και το γυαλιό με και το μάτι Όχι, σου. όχι το γυαλί, γιατί είμαι ξενυχτισμένη το βράδυ. Από το βράδυ ξενυχτάει Ναι, κόσμος, το βράδυ ξενυχτήσαμε εδώ. Από το Τα βράδυ. σπάσαμε εδώ. Τα σπάσατε Ναι, εδώ? εδώ, στον πλάτανο από κάτω. Και τα σκουπίσανε κιόλας. Ναι. Λοιπόν, ας πιούμε μια τσικουδιά. Υγεία, παιδιά. Εγώ δεν υγεία. πίνω, σας βρέχω τα χείλη μου. Ναι, να είστε καλά, καλώς Γιατί ήρθατε. μαγειρεύω κιόλας. Γιώτα, πάμε για λεφτά, πάμε να φορτώσουμε. Έρχομαι μαζί σου! Έλα. Είναι τρέλα που έρχεται. Είστε περήφανοι για το στολίδι, έτσι, της Κανδάνου, το γήπεδο. Βέβαια. Ένα γήπεδο το οποίο ξεκίνησε και ανακατασκευάζεται εδώ και πόσο καιρό? Ξεκίνησε επί Δημαρχίας Δασκαλάκη Ευτύχη πριν 8 χρόνια. Πριν 8 χρόνια. Πριν 8 χρόνια βέβαια. Και φτάσαμε τώρα σε αυτό το σημείο. Και υλοποιήθηκε με τη Δημαρχία του Περάκη του Αντώνη και με τη βοήθεια βέβαια του Αντιδημάρχου μας Καντάνου και Σελήνου, του Μπακάκη του Γιώργου. Έχουν γίνει μελέτες. Είσαι πρόεδρος καταρχήν. Είμαι πρόεδρος της ομάδας εδώ της Πρόεδρος της Επιταγίνας. ομάδας. Η ομάδα τι κατηγορία είναι? Η ομάδα είναι γάμα τοπικό, Γάμα τοπικό. Χανίων, και το σκοπός της ομάδας είναι να μπορεί να περάσει τα παιδιά εδώ της περιοχής Μπράβο. τον αθλητισμό, το αθλητικό πνεύμα και το βασικό να βγαίνουν καλύτερα άνθρωποι από αυτό που κάνουν. Το αθλητικό ιδεώδες. Αυτό ακριβώς. Έτσι. Βέβαια. Πράγμα που σπανίζει πλέον. Εντάξει, όλοι προσπαθούν για το καλύτερο, τα σκεπτικά είναι διαφορετικά, αλλά νομίζω αυτό είναι το πιο σημαντικό όταν είσαι σε ένα ασθενικό σωματείο παράγοντας. Κρατάς τα παιδιά αυτό στην ακριβώς. περιοχή, φέρνεις και κόσμο όταν έχεις αυτό το στολίδι. Και όπως μου είπες, ήδη έχουν γίνει μελέτες και για κερκίδες και για 5x5. Και για φωτισμό σε μεγάλο γήπεδο Και για επίπεδου φωτισμό. Β' Εθνικής. Επίπεδου Β' Εθνικής. Βέβαια. Και νομίζω ότι είναι ευκαιρία τώρα με αυτό το γήπεδο να το εκμεταλλευτεί συνάμα πρώτα ο Δήμος, η περιοχή, και το βασικό να το εκμεταλλευτούν τα παιδιά, να έρχονται εδώ πέρα να κάνουν αυτό που αγαπάνε και να περνάνε όμορφα, Βασίλη. Έτσι ακριβώς. Γιατί ο αθλητισμός είναι πολύ σημαντικό, ξεφεύγεις από άσχημα πράγματα και νομίζω ότι αν δώσεις το καλό παράδειγμα, γίνεσαι και από αυτό που κάνεις καλύτερος άνθρωπος, έτσι. Έτσι και είναι. Ναι, είναι ένα γκολ που αξίζει φυσικά όλη μας την φωνή, όλη μας την γραφή.
ένα από τα παραδοσιακά ταβερνάκια στην Κάνδανο είναι και το Μεσόστρατο, στο οποίο μαγειρεύει η φίλη μου η Γεωργία και μαγειρεύει παραδοσιακά με υλικά δικά της. Είναι όλα τα υλικά δικά μας, τα λαχανικά, τα κρέατα, τα γαλακτοκομικά. Τα πράγματα που χρειάζονται για το φαγητό είναι το αλατάκι, που και αυτό είναι σπουδαίο, το πιπεράκι, η φρέσκια ντομάτα, το κρεμμύδι και ο ντοματοπελτές. Δεν πάμε να μας μαγειρέψει λίγο τον κόκορα? Πάμε, πάμε. Είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, πες μου πώς να ρίξω. Ρίξε. Να καλύψει τον πάτο, Ναι. Εσύ μαγειρεύεις, εγώ ρίχνω. Ναι. Θέλει ελαιόλαδο, ρε παιδί μου, Λίγο είμαστε ακόμα. στην Κρήτη, έχουμε λαδερό φαγητό. Αυτό είναι. Είμαστε οκ. Θα τα αφήσεις τώρα αυτό να κάψει λίγο. Να κάψει λίγο το λαδάκι, το ελαιόλαδο. Και η διαδικασία είναι, πες μας πώς, σοτάρεις πρώτα τον κόκορα. Ναι, Σοτάρω λίγο τον κόκορα, ψιλοκόβω το κρεμμυδάκι. Ναι. Στη συνέχεια το ρίχνω και αυτό μέσα να σοταριστεί μαζί με το κοτόπουλο για 5 λεπτά 10, ανακατεύοντας. Έπειτα βάζουμε αλατάκι, πιπεράκι. Αλατάκι, και τι αλατάκι είπαμε, εδώ. Ναι. Γυαλίζει ρε παιδί μου, λες και είναι, αυτό τι είναι, ανθός είναι. Καραπάλατσο. Όχι βέβαια, Όχι, είναι είναι θαλασσινό, αλλά καθαρό. καθαρό. Για ξεκινά. Λοιπόν, Κρασί θα βάλεις? Εδώ όχι. θα βάλω μετά που θα πέσει η κόκκινη σάλτσα. Ωραία. Λοιπόν, ρίχνουμε το κοτόπουλο. Και χιλοπίτες τις βράζεις ξεχωριστά? Ναι, χώρια. Λοιπόν, εγώ λέω να βάλω αλάτι. Βάλε Βασίλη. Πάμε. Κοίταξτε εδώ, Παναγία μου. Άντε λίγο ακόμα. Ωραία. Τα αφήνεις Θα στο αφήνουμε σοτάρι. λίγο, να βάλουμε λίγο το πιπεράκι Και μαζί. πιπέρι. Αυτό πόσο είναι τώρα? Όλο το κοτόπουλο περίπου. Είναι κανένα κιλό και. Ένα μισή. Το κρεμμύδι το κόβεις στο χέρι. Ναι. Το ανακατεύουμε. Ναι, εδώ μαγειρεύουμε μαμαδίστικα. Ωραία. Το κόβω εγώ στη μέση. Έτσι μαγειρεύουν. κάνουμε λίγο πιο Έτσι μαγειρεύουν οι μαμάδες. Θες να το κόψω χοντρό? Έτσι. Ναι, και λίγο πιο λεπτούλι. Να κόψω εγώ. Να έτσι εδώ λεπτούλι. Ναι, έτσι ακριβώς. Έλα μωρέ, χωριάτικα μαγειρεύουμε. Χωριάτικο φαγητό είναι. Άστο εκεί να φαίνεται μέσα στο κρεμμύδι. Το θα λιώσει το σε άλλο. Εννοείται, θα δέσει τη σάλτσα. Αν και έχω πάρει εγώ τώρα το μαχαίρι εδώ, αυτό είναι για τις ντομάτες. Εγώ την έκανα τη λαθασμένη κίνηση. Λοιπόν, σκόρδα δεν βάζεις, ούτε μυρωδικά, τίποτα. Όχι, αφού είναι τα μυρωδικά συνήθως. Δεν χρειάζεται Δεν χρειάζεται. Εδώ δεν χρειάζεται καθόλου, γιατί άμα βάλουμε μυρωδικά θα χάσουμε όλη την οστιμιά του κόκορα. Εντάξει, ένα σκορδάκι θα μπορούσε να βάλει βέβαια. Μια σκελίδα. Μπορούμε να βάζουμε μια σκελίδα σκόρδο. Ναι, άστο εδώ έτσι χωριάτικο. Χωριάτικο φαγητό, χωριάτικος κόκορας, χωριάτικο κρεμμύδι, χωριάτικα κομμένο. Όλα Ωραία. χωριάτικα. Βάλαμε αλάτι. Έβαλες πιπέρι, ναι. Έβαλε και λίγο πιπεράκι. Βάλαμε το κρεμμύδι. Ψιλόκοψα εγώ το κρεμμύδι. Το κρεμμύδι. Πρώτα βάζεις το μπελτέ ή μετά? Μετά. Και θέλω μετά να μου δείξεις και τα φαγητά που μαγείρεψε σήμερα. Πέρα από το αυτό που θα περιμένουμε να τελειώσει. Η ντομάτα. Ο πελτές. Κάτσε να πάρω τα πίσω. Συμπληρώνεις νερό και τα αφήνεις εδώ για καμιά ώρα, Ναι. Απλά θα το παρακολουθούμε να μην Και τα τραβήξει όλη μαγειρεύουμε. τη σάλτσα. Το σκεπάρεις λοιπόν. Ναι, εννοείται. Ωραία. Πες τώρα ότι περνάνε 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 λεπτά και σοτάρει και αυτό καλά. Ρίχνεις την ντοματούλα. Θα ρίξουμε την ντομάτα. Ναι. Το Φρέσκια από τον κήπο μας. Ωραία. Πέλτε. Μετά. Ρίχνουμε 2 κουταλίτσες πελτέ. Το πελτέ γιατί τον βάζεις, για πες μου. Για να γίνει λίγο πιο κόκκινη η σάλτσα και να κοινώσει πιο ωραία, και να δέσει καλύτερα Για όσους δεν το γνωρίζετε. φαγητό μας. Αν δεν το έχουμε τίποτα αυτό. Το αφήνουμε 5 λεπτά, ρίχνουμε λίγο νεράκι, ένα ποτηράκι του νερού. Χαμηλώνεις αφού πάρει βράση και τα αφήνεις στην ησυχία του
Για τουλάχιστον μία ωρίτσα. Βράζεις μετά και υλοποιητές χωριστά. Ναι, παίρνω λίγη σάλτσα από το κοτόπουλό μου. Ναι. Τη βάζω σε άλλη κατσαρόλα. Προσθέτω λίγο νερό, λίγο ελαιόλαδο αν χρειάζεται. Και βάζω τις χυλοπίτες μου μέσα σε 5 το πολύ 10 λεπτά. Εσύ τις έχεις κάνει, Ναι, είναι χειροπίτες. Εμείς τις σκιάζουμε. Περιμένουμε να γίνει το φαγητό. Να δοκιμάσουμε και τα υπόλοιπα. Να δούμε και το κατσικάκι με το στραναγκάθι. Ανθούς που έχει στο φούρνο. Ανθούς γεμιστούς. Ωραία. Και θα έχει ψηθεί και το φαγητό. Θα ψηθεί και το φαγητό. Οκ, Γεωργία. Γεωργία, να σου πω κάτι. Έχω πάθει πλάκα εδώ με τους ανθούς, έτσι. Δεν είναι πάρα πολύ ωραία. Τι βάζεις μέσα. Φάινο. Τι βάζω. Όλα τα μυρωδικά που βάζουν σαν ανθούς. Όλα... Και εντωμεταξύ, ναι, μου κάνει ρε παιδί μου εντύπωση ότι είναι και το ρύζι κρατάει τόσο όσο πρέπει να κρατάει. Δεν είναι λιώμα. Να μην είναι λιωμένο. Και το αλάτι είναι τέλειο. Που με ρωτούσες πριν δεν είναι τέλειο. Λοιπόν, πέρα από αυτές τις νοστιμιές, τα μαγειρευτά σου. Θέλω εγώ να έρθω ρε παιδί μου το βράδυ. Έχει μέσα σκάρα, έχει παϊδάκια που μου αρέσουν. Έχει και παϊδάκια και μπριζόλες και σουβλάκια και απ' όλα. Είναι όλα τα κρέατα δικά μας. Τι δεν είναι δικό σας? Δεν είναι δικό όλα μας. είναι. Όλα δικά μας είναι, γιατί έχουμε κήπους, τα ζώα είναι δικά μας, ελαιόλαδο, τυροκομικά, γαλακτοκομικά, τα πάντα. Πού είναι το γιαούρτι? Γιαούρτι χωρίς ανθό γίνεται? Και από πότε υπάρχει το μαγαζί εδώ, θέλω να μας πεις? Από πριν 30 χρόνια ξεκίνησε σαν καφενείο και από το 1996 τον έλαβε ο άντρας μου και το έκανε ταβέρνα. Και εσύ πόσα χρόνια μαγειρεύεις εδώ? Εγώ μαγειρεύω 14 χρόνια. 14 χρόνια μαγειρεύεις? 14. Και ποιος ομάδα να μαγειρεύεις? Η μαμά? Η μητέρα μου. Ναι. Ήταν κάτι που μου άρεσε, οπότε... Η μαμά μαγείρευε καλά. Ναι. Η αλήθεια είναι αυτή. Το γιαούρτι είναι καλό δάσκαλο. σαν μία μους. Απίστευτο, έτσι. Λοιπόν, πριν δοκιμάσουμε να σου κάνω στην υγεία σου. Στην υγεία σου, Βασίλη. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραίους ανθρώπους που μαγειρεύουν ωραία. Συναντούμε σε όλη την Κρήτη. Αλλά στην Κάνδανο παραπάνω. Να είσαι καλά και ευχαριστούμε στην υγεία σου. Αυτό ήτανε. Μείναμε. Άντε να βρεις συνεργείο τώρα στην Κάνδανο, Βρήκαμε συνεργείο, αλλά λείπει ο Μάστορας, Τον περιμένουμε εδώ μέχρι να έρθει. Κατεβαίνω. Τραβάμε ρε φίλε, για αυτό το πας μαγειρεύοντας. Ράλι, σήμερα βρήκα αυτοκίνητο. Πάμε. Κάποιοι λένε ότι δεν χωράω. Για να δούμε, χωράω. Αου. Χωράω ρε. Εσύ το φτιάξεις αυτό έξω, το πυρό? Ναι, Πότε πήγε τελευταία φορά στους αγώνες? Πριν καμιά 15 μέρες, 20. Ναι, τα άσπασε. Τα άσπασε, ναι. Καλά πήγαμε, εντάξει. Σταμάτησε και τον άλλη Ακρόπολη, Αυτό τα μάξια δεν είναι για άλλα. Δεν είναι αυτά. Ναι. Αυτά είναι για άλλες δουλειές. Φουλάρουμε γιατί η Κάνδανος έχει πολύ δρόμο. Μύρισε όλη η γειτονιά από του φούρνου την καπνιά. Έκαψε ο Γιάννης το ψωμί, μαύρισε το σουσάμι. Πες μας τι φτιάχνεις? Παξιμάδι πολύ. Παξιμάδια, ψωμιά, ατμόσφαιρα φτιάχνω. Ατμόσφαιρα φτιάχνεις στο φούρνο? Ναι, την ψήγεις στην ατμόσφαιρα. Λοιπόν, σοβαρά τώρα. Σταρένιο παξιμάδι δικό σου. Ναι. Γλυκά παραδοσιακά. Αυτό είναι αγόρι μου γλυκά. Ναι. Από πάνω. Όλα. Όλα μέχρι εδώ. Αυτό είναι γλυκό. Άκου. Αγόρι μου. Την προηγούμενη φορά που βρεθήκαμε τι είχες? Πονοκέφαλο. Εκτός από πονοκέφαλο. Τι είχα? Σε ψωμιά. Να χωρίς να λέψω. Πονοκέφαλο έχει συνέχεια, εντάξει, είναι δεδομένο.
Για πες τώρα, βγήκα τσικουδιά, για στα ψωμιά. Όχι, δεν παίρνουν τσικουδιά, εδώ ψωμί. Δεν θα Σκέτο, χωρίς να κάνω τσικουδιά. Ποιες εγώ δεν θέλω. Δεν θες. Άντε, ποιες να κάνω στην υγεία σου. Στην ομορφιά μου, Πάνε, στα γυαλιά σου πάνε. Στα γυαλιά τα αντρικά που έχω. Κώστα, υγεία, αγόρι μου. Βγάλε τα γυαλιά. Άστα, αγόρι μου. Τώρα εγώ τα γυαλιά τους έδωσα, εσύ δεν μου δώσεις. Τα γυαλιά. Η φυλάκι ή τα γυαλιά. Για λες. Φυλάκι τα γυαλιά. Λοιπόν, φέρει και τα γυαλιά, φέρω και τα ψωμιά. Όχι, σου πάει. Φιλιά. Ο καλύτερος είσαι. Να προσέξεις, έτσι. Τα λέμε σε λίγο, Να με σκέφτεσαι, έτσι. Πώς τα γυαλιά σου. Με σκέφτεσαι. Πλάτανε του περαχωριού. Σύγχρονη παραδοσιακή κουζίνα. Αυτό δεν το γράφει, εγώ το είπα. Σύγχρονα πιάτα γράφει. Για να δούμε εδώ κανένα σύγχρονο πιάτο. Εκτός από τη σαλάτα του σεφ, η οποία είναι κλασική. Σπεσιαλιτέ. Κοτόπουλο με φιλέτο πορτοκάλι. Και ανανά και αστραγκόν. Εγώ σύγχρονο πιάτο. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Τι έγινε? Τι κάνετε? Καλά είστε? Καλώς ορίσατε. Σύγχρονο πιάτο θέλω. Αυτά θα δούμε. Παρότι έχουμε και όλα τα παραδοσιακά, θέλαμε να κάνουμε και κάτι το διαφορετικό. Να βάλουμε και κάποια σύγχρονα πιάτα. Ναι, για πες ένα σύγχρονο. Παρότι ο τόπος μας είναι πιο πολύ στο παραδοσιακό. Τάκης όμως, να τα δω και τα γουνελάκια. Υπάρχει και το αρνί με το αρνί και τις μπάμιες που ξέρω εγώ τις κάνεις ωραίες. Υπάρχουν τα πάντα. Αλλά παίζεις και λίγο σύγχρονα. Υπάρχει και το σύγχρονο. Παίζει και σύγχρονα. Θα φτιάξουμε και ένα πιάτο να το δείτε. Σύγχρονο? Ναι, θα το φτιάξουμε έτσι να το δείτε. Πάμε για σύγχρονα πράγματα. Ναι. Σύγχρονη κουζίνα, σύγχρονη κάνδαρος. Βάζουμε το κοτοπουλάκι στο τηγάνι, λίγο αλατοπίπερο, την κόκκινη και την πράσινη πιπεριά, θα δώσουμε χρώμα ωραίο. Και στα γύφη γίνεται σε 10 λεπτάκια. Και πολλά είναι. Ναι. Και πολλά. Το προτιμάνε για το αυτό? Το προτιμάνε αρκετά. Έχουμε και άλλα κρέμ, εντάξει, και πιπεράτες σάλτες, ψαρονέφια, σνίτσελ. Μπράβο. Αλλά εγώ επέλεξα τώρα το κοτόπουλο με σαλάτα πορτοκάλι, επειδή το έχω φτιάξει ουσιαστικά, εγώ το έχω δημιουργήσει. Τώρα είναι στο πορτοκάλι. Τώρα ρίχνουμε το πορτοκάλι μας. Για να δέσουμε πολύ λίγο. Πορτοκάλι. Το βούτυρο. Ουσιαστικά με το βούτυρο δένει. Θα σου κόψω λίγο τον ανανά ή τον βάζεις ολόκληρο? Όχι, ολόκληρο. Λίγη κρέμα γάλακτος. Και ο ανανάς μας. Τα αφήνεις τώρα να δέσεις σάλτσα. Το αφήνουμε να δέσει για 2 λεπτάκια. Ωραία. 2 λεπτά. Εν αναμονή του σύγχρονου πιάτου, κοτόπουλο, ανανά, πιπεριές και δένει σάλτσα. Προς το παρόν στην υγεία σας. Έτοιμο για το κοτόπουλο φιλέτο πορτοκάλι Τι μας. λες τώρα ρε Με τον ανανά. Τι έχεις φτιάξει? Καλή σας όρεξη. Τι ώρα δέσιμο είναι αυτό? Έχει τα χρωματάκια του. Έχει την κόκκινη την πιπεριά, την γλυκύτητα από εκεί, έχει το άρωμα της πράσινης. Και τον ανανά στο τέλος. Θέλει ψωμί οπωσδήποτε. Αλλά είτε με πατάτα είτε με ρύζι, εγώ το προτιμούσα με ένα μπασμάτι τώρα εδώ. Είναι απίστευτη η γεύση του, δροσερό. Όσο πρέπει το άρωμα του πορτοκαλιού, αλλά και ο ανανάς και η πιπεριά. Σκέτη απόλαυση. Ο πραγματευτής. Εδώ έχω μάθει ότι έχει τα πάντα. Για να δούμε. Τα έχει. Κουβαρίστρες, βελονάκια, ψιλολόγια ένα σωρό. Έχει τα πάντα πραγματικά. Πού είναι το ping pong, το σετ, να το δω. Πάνω, πριόνι. Και έλα να δεις τι βρήκα. Κι όμως, παρασκευαστής popcorn, φίλε μου. Μπορείς να δεις και αυτοκίνητο και μπετονιέρα και τα πάντα εδώ. Τα πάντα. Βίδες. Έχει τα πάντα, έχει τα πάντα. Το μαγαζί τα πάντα. Γάντια πίσω. Αλλά όχι του μάγειρα. Η γενική χρήση, οικοδομική.
Μας βαράνε τα κουδούνια, αλλά εγώ κοίτα τι βρήκα. Air condition αυτοκινήτου. Εδώ. Air condition είναι μυστηράκι. Το πιάνεις όπου γουστάρεις, ακόμα και στα αυτή. Αλλά φίλε μου, σφικοπαγίδα. Κι όμως, σφικοπαγίδα. Το πιο δροσερό καλοκαίρι θα έχω φέτος. Το ανεμιστηράκι τα σπάει. Έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Το καλύτερο δώρο μου κάνατε για το καλοκαίρι. Να είστε καλά. Λοιπόν, Ιάκωβε, αυτή είναι η βρύση του χωριού, έτσι. Εδώ είναι η βρύση του Ανισαρακιού, η κεντρική βρύση. Από εδώ παλιότερα ιδρευότανε, που δεν υπήρχε η ίδρυυση το νερό στα σπίτια του κάθε ενός. Ερχότανε με τις τάμνες ή με την Από πού μισό λεπτό ήταν η βρύση του χωριού? Όλο το Ανισαράκι. Α, μπράβο. Το οποίο θα πω ότι έτσι το 41, την εποχή του ολοκαυτώματος, είχε πάνω από 350 ψυχές. Εδώ πέρα σε αυτές τις γούρνες ήταν γεμάτες νερό, εδώ ποτίζαν τα ζώα τα μεγάλα, ειδικά τα υποζύγια, άλογα, γαϊδούρια, βόδια που χρησιμοποιούσαν για όργωμα. Πίσω στις πλήστρες πλένανε ρούχα. Εδώ πλένανε τα μαλλιά που τώρα είναι η εποχή που κουρεύουμε, οπότε χρειαζόταν μετά για να τα ξάνουν και να τα κλώσουν για να τα βάλουν στον αργαλιό. Πλένανε το σιτάρι για να το κάνουν αλεύρι. Και ό,τι νερό που περίσσευε, βλέπουμε από εδώ απλά τώρα έχει διαμορφωθεί, είναι η στέρνα δίπλα, που μετά με αυλάκια αρδευόταν όλα τα κηποχώραφα του χωριού. Αυτή τώρα τρέχει ασταμάτητα από πότε? Αυτή η αλήθεια ποιος ξέρει, ποιος ξέρει. Γάργαρο, δροσερό, ναι, φανταστείτε ότι τώρα έχει επηρεαστεί. Τι μου είπες? Τώρα έχει επηρεαστεί από τις γεωτρήσεις και τρέχει λιγότερο. Αλλά φανταστείτε παλιότερα πόσο έτρεχε. Από εδώ μέσα λοιπόν υπάρχουν δύο στοές, μία δεξιά και μία αριστερά, που βρίσκανε τη ρημάνα που λέμε του νερού και το φέρνανε μπροστά. Δροσερό, παγωμένο νερό. Φυσικό. Φυσικό από το ψύχτη της γης. Δυναμωτικό. Λοιπόν, εγώ έχω συναντήσει άλλες δύο μνημιακές ελαιές. Μία στα παλιά ρούματα και μία
στις βούβες. Έτσι. Εδώ έχουμε και τρίτη τώρα. Αυτή χρονολογείται περίπου από το 2000 π.Χ. Ακριβώς έτσι. Ακριβώς έτσι. Γνωρίζεις λοιπόν την τρίτη μνημειακή ελιά, αναγνωρισμένη. Αναγνωρισμένη. Ναι, από το Σύνδεσμο Ελαιοκομικών Δήμων Κρήτης, με περίμετρο 12,5 μέτρα. Από ό,τι βλέπεις και εσύ, έχει πολύ ανάγλυφο ο κορμός της, έχει τεράστια κλαδιά φούντα που λέμε εμείς, είναι ποικιλία τσουνάτι. Τσουνάτι, βέβαια. Έτσι, με αυτό το εύγεστο, το φανταστικό λάδι. Το φούλα το εξωτερικό. Που όποιος τρώει δεν το αλλάζει με τίποτα. Μαζεύεται όπως όλες εδώ στο χωριό, στρώνεται με δίχτυα και κατά διαστήματα, ανάλογα με τη συχνότητα της πτώσης των ελιών, ερχόμαστε και τη μαζεύουμε. Είναι η ιδιοκτησία του Σαρδάκη το Γιώργη και βρίσκεται κοντά στην εκκλησία του Αγίου Γεωργίου στο Νησαράκι. Αλλά αν είχαμε χρόνο να επισκεφτούμε το χωριό, υπάρχουν αρκετές. Σίγουρα θα υπάρχουν. Ναι, υπάρχουν ελιές που μέσα στην κουφάλα τους κρυφτήκαν εδώ στο λοκάφωμα στις 3 του Ιούνιου του 1941, 3 και 4 άτομα. Και καταφέρανε και γλιτώσανε. Τι λες, να τις δείξουμε ή να τις αφήσουμε, μήπως ξαναχρειαστούν να κρυφτούν? Εγώ λέω να τις αφήσουμε. Και εγώ αυτό λέω. Μπορεί να χρειαστούν. Ποτέ δεν ξέρεις. Πάμε. Μετά την νημιακή ελιά, 10-20 μέτρα παρακάτω, ο Άι Γιώργης. Ο Άι Γιώργης. Πες μας λίγο την ιστορία. Ο Άι Γιώργης στα Κασελιάνα, στα Νησαράκι, χρονολογείται περίπου τη δεύτερη βυζαντινή περίοδο. Υποθέτω ξεκινάει το 963 που ο Νικηφόρος Φωκάς ελευθερώνει την Κρήτη από τους Άραβες Σαρακινούς. Ο πληθυσμός έχει αλλοιωθεί τόσο πολύ που ξεκινάει μια οικοδόμηση βυζαντινών εκκλησιών ώστε να τονωθεί το θρησκευτικό αίσθημα των κατοίκων. Έχει μέσα βυζαντινές αγιογραφίες. Είναι της εποχής λοιπόν εκείνης και να πούμε ότι το 1941 όταν η Γερμανία ερχόταν στην Κάντανο, στις 25 του Μάη τότε που μπαίνανε μέσα, καταφέρανε και σπάσανε τη λάμινα των κατοίκων, επειδή φερόταν λίγο ανάμεσα από τα ελαιόδεντρα, ρίξανε 2 βλήματα διαρματικού. Αυτά μπήκανε μέσα, σπάσαν την πόρτα, ήταν ξύλινοι, χτυπήσανε στο σκαλοπάτι του ιερού που θα έπρεπε να σκάσουν. Και δεν σκάσανε. Και όμως δεν σκάσανε. Και το ορίζουμε ως σημάδι του Αγίου. Έτσι. Αν είχαν σκάσει, η εκκλησία δεν θα υπήρχε ή θα υπήρχε ένας σωρός με ερείπια. Και τα πήρε ο παππούς και κάπου τα έκρυψε. Τα έριξε σε μια ελιά με κουφάλα και το οποίο το μυστικό το πήρε στον τάφο του. Δεν το είπε ποτέ. Νομίζω καλά έκανε. Ναι, γιατί καμιά φορά η περιέργεια σκοτώνει. Ακριβώς. Λοιπόν, άκουγα μετά από το εκκλησάκι του Αγιώργη, άλλο ένα αξιοσημείωτο που πρέπει να δει ο κόσμος και να μάθει είναι το εκκλησάκι της Αγίας Άννας. Που μου είπες πριν ότι ήταν θαμμένο, έτσι. Ναι, ακριβώς. Ήταν θαμμένο. Είχαν επιβάλει οι Τούρκοι, οι κατακτητές, να το θάψουν και αυτό βλέπουμε και απ' έξω στον περίβολο την κολόνα που υπήρχε στη μέση εδώ, ακριβώς κρατούσε το τόξο, ώστε να μην υπάρχει κατήζηση της οροφής. Να πούμε ότι σε αυτή την εκκλησία της Αγίας Άννας υπάρχει η μοναδική και σπάνια βυζαντινή αγιογραφία στον ελλαδικό χώρο. Ναι, είναι αυτή εδώ η Αγία Άννα με το στήθος έξω που θυλάζει την Παναγία. Αυτό είναι πολύ σπάνιο στη βυζαντινή τεχνοτροπία. Και έχει από ό,τι γνωρίζουμε, υπάρχει άλλη μία. Άλλη μία είναι στη Ρώμη, στον Άγιο Πέτρο. Της Ρώμης. Αλλά αυτό την κάνει μοναδική. Στην Ελλάδα είναι ό,τι καλύτερο. Είναι, από ό,τι βλέπεις, οι διαστάσεις της εκκλησίας είναι πολύ μικρή, με πέτρινο τέμπλο, χτιστό, σοβατισμένο και αγιογραφισμένο κανονικά. Και κάτι άλλο που μου έκανε εντύπωση πριν είναι ότι ήταν χαμηλές οι πόρτες γιατί θέλανε να μπαίνουν μέσα καβαλάριδες για να βεβαιώνουν. Οι Τούρκοι. Και έτσι λοιπόν οι χριστιανοί χαμηλώσανε τα ανώφυλλα των πορτών και τις κάνανε χαμηλές ώστε να σκύβουν. Βέβαια αυτό δεν τους εμπόδιζε να... Καλά, αυτό δεν τους εμπόδιζε να βγάλουν τα μάτια των Αγίων. Γιατί όλοι οι Άγιοι δεν έχει κανείς μάτια. Όλοι. Τους τα έχουν βγάλει. Έτσι βγάζανε το μένος εναντίον των χριστιανών. Δυστυχώς. Ναι. Αυτό που δεν έχουμε πει είναι ότι εδώ στην περιοχή ζούσαν πολύ εξισλαμισμένοι Τούρκοι. Και μάλλον επειδή δεν αντέχανε το γεγονός ότι οι προγόνοι τους ασπαστήκαν το Ισλάμ και οι άλλοι παραμέναν οι χριστιανοί, ήταν από τους φανατικότερους της Κρήτης. Ναι. Ναι, λένε ότι η τουρκοκριτική του Σελήνου και της Αμπαδιάς ήταν πιο σκληροπυρηνική. Ναι. Αυτό που ξεχωρίζει στο μαγαζί είναι η πατάτα. Πέρα από τα καλακρέατα και τους οριές τώρα. Εγώ όλα δικά μου. Την πατάτα την κάνεις χοντρή σαν να είναι φούρνο, αλλά την τηγανίζεις εσύ. Χοντροκομμένη. Χοντροκομμένη, σαν να είναι φούρνο, ναι. Σε ελαιόλαδο. Ναι. Και όταν μεσοψηθεί, την πατικώνεις με το πυρούνι. Ναι.
να πατικωθεί, να σπάσει η πατάτα. Να σπάσει την πατάτα. Να βγάλει το άμυλο. Όχι. Να τραβήξει λάδι μέσα. Για να τραβήξει μέσα λάδι. Να τραβήξει λάδι που γίνεται τραγανή μετά. Αλλά τη βάζεις. Βεβαίως. Από την αρχή είναι. Από την αρχή. Τώρα ας πούμε. Όχι, είναι ακόμα νωρίς. Είναι νωρίς. Δεν ξέρει, δεν σπάνε. Βάζεις το λάδι. Ρίχνεις κατευθείαν, δεν αφήνεις να κάψει το λάδι. Όχι, γιατί δεν είναι χοντροκομμένη και θα καεί. Α, μπράβο. Και σιγά σιγά αρχίζει και βράδυ τραβάει μέσα το λάδι. Τραβάει μέσα, θα πατικώσεις έτσι να σπάσει η πατάτα. Τώρα δεν σπά, είναι ακόμα άψη. Να σπάσει η πατάτα και τραβάει λάδι μέσα. Ναι. Και γίνεται τραγανή. Τώρα και στο τέλος τι βάζεις. Και μετά στο τέλος τρίβω λίγο λοκούμπια από πάνω. Κάτσε εδώ, φέρνω κάτι που είδα. Αυτό είναι γιαούρτι, η βόλη που φτιάζαμε παλιά, οι μανάδες μας, οι γιαγιάδες μας. Στον ήλιο γιαούρτι, το ξεραίνεις, το κάνεις βόλους και το βάλεις στο λάδι. Έλα, τι λες τώρα. Το ξεραίνεις στον ήλιο. Ναι, στον ήλιο. Το βάζανε στο λάδι μετά, ναι, το είχανε... Για να το διατηρήσουν, το βάζανε στο λάδι. Αλλιώς δεν μπορεί να το διατηρήσει. Λιαστό γιαούρτι λοιπόν. Λιαστό γιαούρτι. Λιαστό γιαούρτι. Αυτό πρώτη φορά. Ναι, βέβαια, το βάζανε στο λάδι. Σπάει την πατάτα στη μέση και τραβάει μέσα το λάδι τώρα και γίνει το τραγανί. Αυτό επίσης πρώτη φορά το βλέπω. Αυτό το σκέφτηκες ή το δείξανε. Αυτό το κάνανε οι γιαγιάδες μας, η μητέρα μου. Και στο τέλος παίρνεις και αφήνεις και λίγο λάδι στο πιάτο. Όχι. Εγώ έχω μάθει όλες τις παλιές συνταγές που υπάρχουν, που κάνουν στην περιοχή οι γιαγιάδες και οι μανάδες μας και όλοι. Το τσιγαριαστό, πες μου λίγο, θέλει μόνο λάδι. Μόνο λάδι. Και αλάτι, τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Από για ρίγανη και διάφορα. Κρασιά και κρεμμύδια, τίποτα. Ναι. Μόνο λάδι. Μόνο λάδι. Τίποτα άλλο. Νερά που βάζουν και αυτά είναι που λένε στο σφακιανό γιαχνί. Όχι, δεν θέλει τίποτα. Αλλά ούτε και στο σφακιανό γιαχνί. Και χαμηλώνεις τη φωτιά. Η φωτιά, όλα είναι μια λεπτομέρεια. Τα φαγητά είναι μια λεπτομέρεια. Δεν πέτυχε στη λεπτομέρεια, έχεις χάσει το φαΐ. Από φωτιά, από υλικά, όλα. Ιάκωβε, τι πρέπει να γνωρίζει ο κόσμος για αυτό εδώ πίσω μας το ιστορικό ελαιουργείο. Το ελαιουργείο αυτό λοιπόν στήθηκε το 1933. Μέχρι τότε οι ελιές αλεθόταν στις φάμπρικες τις παραδοσιακές. Ναι. Η παραγωγή είπαν ότι είναι καλύτερα να πάμε σε ένα μαζεμένο συγκρότημα. Στήσαν το ελαιουργείο. Το 1941 γίνεται το ολοκαύτωμα του χωριού. Το ελαιουργείο της Καντάνου καίγεται επί ένα μήνα. Το λένε από τα γύρω χωριά. Βλέπαμε λέει, τον καπνό επί ένα μήνα να βγαίνει από το συγκεκριμένο χώρο. Γιατί υπήρχε μέσα σχεδόν όλο το λάδι των κατοίκων. Τι λες τώρα, ένα μήνα? Ναι. Ένα μήνα κάπνιζε. Πάμε μέσα να δούμε τα μεσανύματα και να δούμε τον Αναστασάκη το Λευτέρη, μέρος του Δουσού, να μας πει περισσότερα. Για το πιο σύγχρονο κομμάτι τώρα. Έτσι. Πάμε. Ο κύριος Αναστασάκης είναι εδώ για να μας πει από πότε πρωτοξεκίνησε, είπαμε. Το 1933. 1933. Ναι. Υπάρχει μια διαδικασία που βγάζουμε εδώ ένα σπουδαίο λάδι. Ένα σπουδαίο λάδι. Αγνό παρθένο λάδι. Αγνό παρθένο λάδι. Και το αξιοσημείωτο είναι ότι πέρυσι βγάλαμε... Πέρυσι είχαμε μια καλή χρονιά και έβγαλε 663 τόνους λάδι. Ρεκόρ. Επειδή είμαι στο Συμβούλιο και το γνωρίζω πολύ καλά αυτό το θέμα. Συνεχίστε έτσι και πάμε για τους 1000. Έτσι, θα σπάσουμε όλα τα ρεκόρ. Μακάρι. Να είστε καλά. Η διαφορά, ξέρεις, είναι εδώ η τσουνάτη ελιά. Έχει πάρα πολύ καλές αποδόσεις. Ναι. Ειδικά μετά το Φεβρουάριο, επειδή η ελιά οριμάζει. Εν τω μεταξύ, τα συγκροτήματα που ό,τι βλέπεις είναι καινούριο. Έκανα μετά την ανακαίνιση που τώρα είναι πρόεδρος του συνεταιρισμού, ο κύριος Κονταδάς, που ήταν επί 16 χρόνια δήμαρχος Καντάνου.
Ήταν και ο λόγος μαζί με τον διευθυντή και το ΔΣ τώρα που είναι πολύ φερέγγιο και έχουν έρθει πάρα πολλοί νέοι πελάτες στο συνεταιρισμό. Δηλαδή έρχονται από στροβλές αλληγούς, στροβλές αλληγούς μέχρι από Σάσαλο, Φλόρια, από πάρα πολλά χωριά φέρνουν τις ελιές του γιατί ξέρουν ότι υπάρχει σωστή διαχείριση. Τίμια διαχείριση και εκεί ποντάρουμε. Άρα συνεχίζουμε έτσι. Δυνατά. Τίμια και δυνατά. Νομίζω ότι είμαι στον κατάλληλο χώρο. Από πιπεριές. Τώρα να δούμε αν θα τα βρω όλα, έτσι. Σίγουρα αυτό είναι πιπεριά. Έτοιμο για να φυτευτεί. Εδώ πάμε στην ντοματιά. Είναι ντοματιά. Εδώ είναι κολοκυθιά. Σίγουρα. Ντοματιά, κολοκυθιά, πιπεριά, μαϊντανός. Και όλα αυτά λίγο έξω από την Κάνδανο, Συφάκης. Κυρία Κασιανή θα μας κάνει τη σπεσιαλιτέ του μαγαζιού εδώ στην πλατεία είμαστε. Ναι. Στο πλατεία, κρεατότουρτα ή κρεατόπιτα. Πώς τη λέμε? Κρεατότουρτα. Κρεατότουρτα. Ναι. Ποια είναι η διαφορά της πίτας με της τούρτας? Γιατί έχω κάνει και μία στα Μεσκλά, ναι, που την κάνουμε με το κόκαλο. Όχι, εμείς την κάνουμε με δίχως κόκαλο. Χωρίς κόκαλο. Και εγώ έτσι, ναι, πιστεύω ότι είναι πιο ωραία. Ναι. Πιο ωραία. Τρώγεται πιο εύκολα. Πιο εύκολη, ναι, οπωσδήποτε. Πιο ωραίες είναι και οι δύο. Για να τη σερβίρεις όμως στο μαγαζί είναι καλύτερα με δίχως κόκαλο, γιατί θα κόβεται και πιο ωραία. Και αυτό εδώ το ζυμάρι που είναι αφρός. Το ζυμάρι, ναι, είναι αφρωτό. Είναι γάλα, αυγό. Θα μας πεις τη συνταγή? Κάτι θα σας πω. Στο περίπου. Στο περίπου, ναι. Στο περίπου. Γάλα, στο 1 κιλό ας πούμε, αλεύρι. Ναι. Στο 1 κιλό αλεύρι. Ναι. Περίπου ήμασταν. Θα βάλουμε γάλα, αλάτι, ναι, αυγό. Ένα αυγό. Ναι. Δες εδώ τώρα το ζυμάρι είναι σαν σφολιάτα, είναι τόσο μαλακό. Ναι. Α, την κάνεις εκεί στο μεγάλο ταψί. Ναι. Ω, Παναγία μου. Και φτάνει μέχρι πάνω το ζυμάρι, μετά το κατεβάζεις κάτω, ναι, εσύ, ναι, γεμίζεις, ναι, με όλο το αρνί. Δεν βάζεις μέσα δυόσμο κτλ. Όχι. Τίποτα, μόνο τυριά, το αρνί, το οποίο το αρνί το κάνεις. Το βράζεις ή το μαγειρεύεις? Εμείς βάζουμε χοιρινό, που δικό μας παραγωγή, δεν είναι αρνί. Α, δεν είναι αρνί? Είναι χοιρινό. Άλλο κόλπο. Είναι δική μας παραγωγή το κρέας. Και δική σας παραλλαγή της... Και δική μας παραλλαγή, ναι. Της κρεατότουρτας. Ναι. Δεν το έχω δοκιμάσει με χοιρινό, η αλήθεια είναι. Θα το δοκιμάσει. Και βάζεις γραβιέρα και τυρομάλαμα? Τυρομάλαμα και μυζήθρα. Πιχτόγαλο. Γραβιέρα, ναι, πιχτόγαλο, μπράβο. Πιχτόγαλο, ναι. Μ' αρέσει που το λες πιχτόγαλο. Πιχτόγαλο, ναι. Το τυρομάλαμα είναι αυτό. Το μαστικωτό το λέω. Ναι. Που το βάζεις στα καλτσούνια και γίνεται τέλειο. Τέλειο. Και τώρα απλώνεις κάτω... Τώρα απλώνω τη μυζήθρα. Τη μυζήθρα, πρώτα μυζήθρα. Πρώτα μυζήθρα. Άρα δεν έχουμε καθόλου στη δική μας εδώ συνταγή αρνί, αλλά έχουμε μόνο χοιρινό. Μόνο χοιρινό. Βέβαια αν είχες και λίγο αρνάκι μέσα δεν θα ήταν και κακό, Εντάξει. Αλλά εσύ κάνεις όπως το κάνεις. Ναι, εμάς εδώ τραβιέται πιο πολύ έτσι. Οπότε... Πιο μεζές. Πιο μεζές, ναι. Συνεχίζεις. Συνεχίζουμε με το τυρομάλαμα. Τυρομάλαμα. Υπό τον ήχο της καμπάνας. και του αέρα. Να υποθέσω τώρα ότι αφού βάλεις τα τυριά θα ρίξεις από πάνω όλο το κρέας, θα συνεχίσεις με τα τυριά, έτσι. Και είμαι και εγώ μάγειρας, κάτι ξέρω. Κάτι ξέρω. Και μετά θα το σκεπάσεις, θα ρίξεις από πάνω, θα βάζεις και ένα κρόκο αυγού και το σουσάμι. Ναι. Ωραία. Το έχω δει, γι' αυτό λέω. Το έχεις δει, Το παίζω λίγο έξυπνος. Όταν ασχολείται κανείς με τα φαγητά. Αλλά πραγματικά αυτό δεν το έχω ξαναδεί με το χοιρινό και το έχει τόσο ωραία ξεψαχνισμένο. Ναι, και με δίχως λίπη, με δίχως Ναι, το βλέπω. Όπου μας κομμυρίζει πραγματικά. Τίποτα, άμα έχουμε καλή πρώτη ύλη δεν θέλει τίποτα, ούτε μπαχαρικά. Τίποτα μπαχαρικό. Το λαδάκι
Τίποτα, ναι. Για να καταλαβαίνεις τι τρως. Ακριβώς. Γιατί άμα βάζεις τώρα 2 ζυμοδρό θα τα καλύψει όλα. Όχι, δεν θα χρειάζεται. Και εγώ αυτής της άποψης είμαι, Ναι, πραγματικά. δεν Δεν υπάρχει λόγος. Μπαχαρικά πολλά και μυρωδικά πολλά βάζουν, εκτός από τα γεμιστάκια αυτά ρε παιδί μου. Ναι, εντάξει. Ναι, βάζουν για να καλύπτουν ναι. όταν θέλουν να καλύψουν. Όταν δεν φοβάσαι, Ακριβώς, εσύ δεν φοβάσαι, βάζεις πραγματικά. Αυτά είναι όλα δικά μας, ντόπιο κρέας, ντόπια μυζήθρα, όλα είναι ντόπια. Τα φτιάχνουν εδώ στο μαγαζί. Πιχτόγαλο. Ναι. Και μετά τη χαράζεις. Ναι. Ναι, ρίχνεις από πάνω το σαμάκι, πάμε χτυπάς και ένα κρόκο αυγού, ένα αυγού ολόκληρο. Ναι. Ή κρόκο μόνο βάζεις. Όχι, ολόκληρο. Ολόκληρο. Ναι. Ψήνεται αυτό τώρα σε προθερμασμένο φούρνο, να υποθέσω στους πόσους, 180 εκεί. 180, ναι. Και θέλει καμιά ωρίτσα. Μια ωρίτσα περίπου από την ώρα που θα μπει. Και ραντεβού στο πιάτο μετά. Ναι. Και από ό,τι είδα μέσα στο μαγαζί έχουμε και τρομερές ποικιλίες από ελιές, αλατσοελιές, ξιδολιές, τις μεγάλες. Ναι, ξιδολιές, νερατζολιές. Ευτυχώς υπάρχετε κι εσείς ακόμα και κρατάτε την παράδοση. Όσο μπορούμε. Πρέπει ο κόσμος να μάθει ότι εδώ έχετε και καλή πρώτη ύλη και αγνή πρώτη ύλη. Υπάρχουν και μαγαζιά τα οποία έχουν σπουδαίο και αγνό φαγητό. Το βασικό, ναι. Βλέπω γύρω μου ότι υπάρχουν οι τουρίστες που έρχονται το καλοκαίρι. Ναι, οι Έλληνες προτιμούν την περιοχή. Ναι, πάρα πολύ. Έρχονται από τα Χανιά να φάνε. Ναι, μπράβο. Και όσοι δεν έρθουν θα έρθουν τώρα. Ναι. Και πρέπει να δοκιμάσουν αυτή την κρεατότητα τη διαφορετική της Κερακασιανής. Κάθομαι για να κάνω τα αποκαλυπτήρια. Πέρασε η 1 ώρα και να το αποτέλεσμα. Έχει κόψει κάπου εδώ. Έχεις χαράξει? Ναι, ο Αντώνης. Όλο αυτό το κομμάτι, αυτό είναι η μερίδα του μαγαζιού? Ναι. Πω. Ποιο σαφράτη ήτανε. Να το. Τι έχεις φτιάξει εδώ, Παναγία μου. Είναι πολύ ωραία, και να λέγεται. Κάτσε να κόψω κι άλλο για να βγει ωραία. Πραγματικά είναι ωραία. Κοίταξε εδώ πράγμα. Εδώ! Τη ρομάλαμα, Ναι. Βέβαια. Μπορώ να πω, από την πρώτη γεύση που πήρα, ότι όντως είναι καλύτερη από ό,τι με το αρνί. Ναι. Να την κόψω και στη μέση. Αυτό τώρα είναι η μερίδα, για 2 άτομα είναι αυτό. Ναι. Την κόβω στη μέση και είναι για 2 άτομα. Για πάμε. Συνοχή. Ούτε να τρέχουν τα τυριά, ούτε τίποτα. Τι να πεις εδώ. Εδώ μόνο δοκιμάζεις και δεν θέλει καν πυρούνι. Το παίρνεις με το μαχαίρι. Αυτό εσύ το φτιάχνεις? Ναι. Αυτό? Ναι, είναι οι αγκινέρες δικές μας. Ναι. Το αρνί δικό μας. Οι αγκινάρες να υποθέσω ότι μπαίνουν στην κατάψυξη. Βεβαίως, ναι. Τις καθαρίζουμε, ναι, και είναι έτοιμες για ψήσιμο. Για ψήσιμο. Τι μερακλείδες είστε εδώ πέρα όλοι, ρε παιδί μου. Τι μεράκι. Και η βροβιέ ή ασκορδουλάκι που λένε στην άλλη μεριά της Κρήτης. Ορεκτικό, μεζές, σαλάτα και μέσα στο μαρούλι πάει. Πολύ ωραία. Τώρα να μην ρωτήσω ποιος φτιάχνει αυτούς. Εμείς θα φτιάχνουμε. Εμείς. Και φουλ αντιοξυδοτικό. Ναι, και κάνει καλό και στο ζάχαρο. Ναι, ό,τι είναι κάτω από τη γη, ό,τι είναι κάτω από τη γη κάνει καλό. Συνεχίζω να δω τι θα γίνει σήμερα εδώ, το φαγητό. Μπορεί να φύγετε και 2 κιλά παραπάνω. Δεν έχουμε πρόβλημα εμείς. Είμαστε αδύνατοι.
δεν σταματάνε οι ομορφιές Καντάνο, έτσι. Η αλήθεια είναι και η βασική ομορφιά τι είναι? Το φαράγγι. Και είμαστε στο κέντρο τώρα. Είμαστε περίπου στη μέση, ναι, είμαστε στη Μεγάλη Κούρμπα. Στη Μεγάλη Κούρμπα. Ναι, έτσι λέγεται. Κούρμπα είναι η στροφή στα κριτικά. Ναι. Λοιπόν, αυτό το σημείο είναι που δεν καταφέραν οι Γερμανοί στις 24 το Μάη όλη μέρα να το περάσουν. Να δώσουμε ένα σύντομο χρονικό της μάχης. Στις 20 του Μάη, μετά τη σειρά του Δραπανιά που βομβαρδίζεται η Κρήτη, ο Μάλεμες και τα σχετικά, ο Γαλατάς στα Χανιά. Μετά το Δραπανιά λοιπόν εμφανίζονται στον ουρανό τους Καντάνου 4 βομβαρδιστικά. Βομβαρδίζουν την Κάντανο, αμέσως μετά γίνεται μία αμάζοξη των κατοίκων έξω από το δημοτικό σχολείο της Καντάνου και αποφασίζουν να πολεμήσουν. Η αλήθεια είναι ότι το φαράγγι, επειδή όπως θα δούμε ο δρόμος είναι ελικοειδής, η μία πλευρά απέναντι από την άλλη, βοηθούσε πολύ ο τόπος ώστε να γίνει μάχη. Το νέο διαδίδεται, έρχονται κάτοικοι από όλο το Σέλινο σχεδόν, δηλαδή ειδικά από το Ανατολικό, από Πλεμεγιανά, Κακοδίκη, Δρύς, από όλα τα χωριά, Παλιά Ρούματα, 9 χωριά και τα σχετικά. Να πούμε ότι το βράδυ στις 20 του Μάη επιβεβάζονται σε ένα ορεινό λεωφορείο, κατεβαίνουν λοιπόν μετά τις βουκολιές στα Κουλουκουθιανά, Νεραζιά λέγεται σήμερα. Εκεί σκοτώνεται την επόμενη μέρα στη μάχη μαζί με τους ντόπιους που είναι εκεί ο Λαζόπουλος ο Γιάννης από τα Τεμένια. Ο Λαζόπουλος ήταν τραυματίας του αλβανικού μετώπου και είχε πάει στη μάχη με τη στολή του έφετρου Λοχεία. Αυτό είναι που θα σώσει τις βουκολιές από την καταστροφή, γιατί πιστέψαν οι Γερμανοί ότι πολέμησε ο στρατός. Την επόμενη μέρα, 22, γίνεται η μάχη στην Αγριμοκεφάλα. Εκεί σκοτώνεται πάλι. Να πούμε ότι οι Γερμανοί θέλουν να προλάβουν απόβαση, αυτό φανταζόταν, των Εγγλέζων από Αίγυπτο και Λιβύη στην Παλιόχώρα. Οπότε στέλνανε ομάδες να διασχίσουν αυτόν τον δρόμο που έρχεται στην Κάντανο το 1932-33. Τότε πέρασε ο δρόμος. Μέχρι τότε για να πας στα Χανιά πρέπει να διασχίσεις το από Πηγάδι, να κατέβεις Έμπρονα, Πρασέα, Λυκιανό, να περάσεις τον ποταμό και να φτάσεις μετά από 9 ώρες. Οπότε στις 22 λοιπόν γίνεται η μάχη στην Αγριμοκεφάλα. Χάνεται και αυτή η ομάδα. Οι εχμάλωτοι που θα πιαστούν εκεί θα τους πάνε οι μαχητές και θα τους παραδώσουν την επόμενη μέρα στο Κούνενι, στη σταθμό της χωροφυλακής. Την επόμενη μέρα μετά 23 του Μάη γίνεται η μάχη στα Φλόρια. Εκεί σκοτώνονται όλη η ομάδα. Ένας κατάφερε και γλίτωσε, είχε ανεβεί σε μια πανύψηλη καστανιά, ο οποίος πήγε στο Μάλεμε με τα πόδια μετά από 2 μέρες και λένε ότι ο συγκεκριμένος πήγε αυτοπροσώπως στο Χίτλερ και είπε ότι στην Κρήτη δεν πολεμάει ο στρατός, πολεμάνε οι κάτοικοι. Ήταν ό,τι είχε δει ο Γερμανός στρατιώτης πάνω την καστανιά. Πόση ώρα είναι να το περάσει τα πόδια? Είναι γύρω στη 1 ώρα. 1 ώρα? Ναι, να περπατάς καλά όμως. Ναι, και πού καταλήγει αυτό? Στην Κάντανο. Στην Κάντανο, της Καντάνου, ναι. Ξεκινάει από τον Άναβο, είναι το κομμάτι που παρακάμφθηκε από τη χάραξη. Ο δρόμος πότε έγινε? Ο άλλος δρόμος είχε μέσα στη Χούντα. Έγινε παράκαμψη, ναι, γιατί από ό,τι βλέπουμε υπάρχει συμπαγής βραχισμός, οπότε για να υπήρχε τότε διαπλάτηνση ήταν πολύ δύσκολο. 24 λοιπόν του μήνα, 24 του Μάη, η τελειότερη πολεμική μηχανή της Ευρώπης τότε που ήταν η Γερμανία, καθυλώνεται εδώ. Οι Γερμανοί δεν καταφέρνουν όλη μέρα να περάσουν, να σπάσουν τη γραμμή άμυνας, με τα λιγοστά όπλα που είχε αφήσει ο Μεταξάς στους κριτικούς και με τα λάφυρα που είχαν πάρει τις προηγούμενες μέρες από τους Γερμανούς, οι κάτοικοι τους σταματάνε εδώ. Την επόμενη μέρα οι ντόπιοι θα συμπτυχθούν λίγο πιο κάτω, πάνω από το Νερόσπυριο και μετά στη Δρατσιέρα, γιατί 24 το βράδυ προς 25 οι Γερμανοί συνεννοούνται με φωτοβολίδες. Οι ντόπιοι φοβούνται ότι θα κυκλοθούν και έτσι γίνεται η σύμπτυξη της γραμμής. 25 το βράδυ οι Γερμανοί καταφέρνουν και μπαίνουν στην Κάντανο το απόγευμα και το βράδυ διανυχτερεύουν στην Παλιόχώρα. Εδώ μην περιμένετε να δείτε τίποτα μοντέρνα γλυκά, εδώ θα δείτε και θα βρείτε ό,τι έπαιζε παραδοσιακά και ό,τι παίζει τώρα όπως έπαιζε παλιά. Ξεκινώντας από Εκμεκ, όχι Εκμεκ, αυτό είναι Εκλέρ. Λοιπόν, Εκμεκ είναι εδώ, μπερδεύτηκα έτσι. Άμα πίνεις κανένα παγωμένο νερό. Εκμεκ,
στο μπολάκι. Παραδοσιακές πάστες. Τι έστι πάστα παραδοσιακή? Είναι πάστα, είναι κρέμα βραστή μάστορα. Ναι. Κρέμα βραστή. Όχι έτοιμη κρέμα. Βραστή, αλεύρι, ζάχαρη, κοπλάο, γάλα. Μόλις βράσει, βάζουμε μέσα λίγο ακόνερο, όπως σε μυγαλωτά. Και έχει αυτό εδώ το... Και αυτά τα εκλέρ, απ' έξω είναι διαφορετικό, και αυτά μέσα έχουν την ίδια κρέμα. Και αυτό έχει... Είναι αυτό το Survivor, καρύδα. Καρύδα, ναι, τρούφα και αμύγδαλο. Μέσα έχουν την ίδια κρέμα. Αλλά μέσα έχουν την κρέμα λίγης, δεν έχουν πλαστικές. Το γαλακτομπούρικο από πότε κρατάει? 50. Από το 50, μπαμπάρας. Και εσύ τώρα πήρες τα 9. Τι πάμε? Θα το δοκιμάσουμε. Θα δοκιμάσουμε. Που γι' αυτό ήρθαμε, και γι' αυτό μάλλον. Πέρα από ότι το χωριό είναι ιστορικό, γράφεις και εσύ την νεότερη ιστορία με το γαλακτομπούρικο. Όχι, έτσι είναι. Το βασικό είναι ένα καλά κόσμο που το προτιμά και το αρέσει. Όλα τα γλυκά είναι καλά για μένα. Απλώς όσο πιο πολύ βάλεις φρέσκα προϊόντα ή γάλατα ή κρέατα ή οτιδήποτε είναι το πιο καλό το αποτέλεσμα. Καταλάβεις. Το δικό σου γαλακτομπούρικο έχει σιμιδάλη, έχει κατσικίσιο γάλα. Λίγα αυγά και λίγο κοφλάο. Αυτό. Ακριβώς. Δηλαδή τώρα αν το βάλεις από το φούρνο. Μια ανάλαφη κρέμα. Αν το βάλεις από το φούρνο πρέπει να τα αφήσεις 6 ώρες με 7 για να φύξει λίγο η κρέμα. Άμα το κόψεις. Το σιροπιάζεις πώς? Το σιροπιάζω με κλιαρό σιρόπι και ζεστό γαλακτομπούρικο. Και πάλι πρέπει να το κόψεις κατευθείαν. Πρέπει να τα αφήσεις 7 ώρες. Να τραβήξει. Γιατί αν το κόψεις μια ώρα είναι σαν το σιρόπι. Τώρα είναι πολύ νερούλο, ρε παιδί μου. Ενώ άλλα γαλακτομπούρηκα τρώνονται ζεστά. Για μένα αυτό είναι το τέλειο σιρόπι για σιροπιαστά. Δεν είναι? Για μένα για το γαλακτομπούρικο είναι το τέλειο. Το τέλειο είναι. Αυτό φαίνεται. Εγώ όταν ξέρεις, ο καθένας έχει το δικό του, ρε παιδί. Εδώ. Αυτό είναι το σιρόπι το τέλειο. 30 βαθμούς. Ο καθένας έχει το δικό του γουστό. Και δεν βάζεις τίποτα, ούτε πορτοκάλι, ούτε λεμόνι, τίποτα, απλά λίγο ξινό. Ούτε γλυκό. Μπράβο. Έτσι. Και δεν φάγαμε γαλακτομπούρικο, φάγαμε παγωτό, φάγαμε μυγδαλωτά, τώρα γαλακτομπούρικο. Τα είπαμε για το γαλακτομπούρικο. Μας περιμένει και μια πριζόνα και δύο καλτσούνια. Όπου πάτε δηλαδή σας δίνουν και κάτι. Δεν φαίνεται.
Είμαστε στην τελευταία στροφή, στην Κάντανο. Να πούμε ότι εδώ πέρα λοιπόν 25 του μήνα το απόγευμα οι Γερμανοί περνάνε μοτοσυκλέτες μονές και διπλές και φτάνουν στην Ανισαρακιώτικη γέφυρα, στο ποτάμι κάτω. Εκεί υπάρχει ένα οδόφραγμα. Οι Γερμανοί λοιπόν όλος αυτός ο δρόμος που είναι περίπου 200 μέτρα γεμίζει με μοτοσυκλέτες. Ξεκινάνε και βάζουν όλοι μαζί. Πολυβόλα, χαλασμός κόσμου, εκφοβισμός του κρατήριου και τα σχετικά. Απέναντι στα νησαράκια είχε πάει το τελευταίο οπλοπολιβόλο που είχαν πάρει ο Κωστάκης ο Γιώργος από τα Πλημιγιανά. Τους βάζει από εκεί. Οι Γερμανοί ανοίγουν τον δρόμο, περνάνε, όποιον βλέπουν το σκοτώνουν ακαριέα, ούτε ρωτάνε ποιος είναι ούτε τίποτα. Έχουν βάλει φωτιά στην κάτω γειτονιά στα Νταμιλιανά, επικρατεί ένας πανικός. Οι κάτοικοι βέβαια γνωρίζουν τι έχουν κάνει, τους έχουν πολεμήσει, γνωρίζουν ότι θα υποστούν αντίπεινα και έχουν φύγει από το χωριό. 25 πάνε Παλιόχωρα, περνάνε μέχρι 3 του Ιούνιου, όποτε περνάνε, όποιον βλέπουν τον εκτελούν επί τόπου. 3 του Ιούνιου το πρωί έρχεται μια ειδική ομάδα καταστροφών από το Ηράκλειο, μαζί με αυτούς που έχουν πάει στην Παλιόχωρα και από το Μάλεμε. Καλούν με μεγάφωνα της εποχής εκείνης τους κατοίκους να γυρίσουν, λένε ότι όποιος βρεθεί στο σπίτι του δεν θα το καταστρέψουν. Ναι. Οι κάτοικοι δεν πέφτουν στην παγίδα και γι' αυτό δεν έχουμε τα θύματα που έχουν άλλες περιοχές. Και ξεκινάνε τα σπίτια, τα τσιμεντένια, δυναμίτες και καύσιμο πετρέλαιο και τα σχετικά. Στα υπόλοιπα που είναι από πέτρα και ξύλο, φωτιά. Μία σκόνη έφλεκτη, μία πιστολιά και φωτιά. Τα σπίτια μεταξύ όλα είχαν οι κάτοικοι αποθηκεύσει το λάδι της χρονιάς τους. Οπότε αντιλαμβάνεσαι ότι όταν αρπάξει το λάδι δεν μένει τίποτα. Δεν έμεινε τίποτα. 3 του Ιούνιου λοιπόν υπηρετεί ένας χαμός από καπνό, φωνές, πυροβολισμούς και τα σχετικά. Οι Γερμανοί για όλο το καλοκαίρι μέχρι το Σεπτέμβριο δεν θα κατοικήσουν. Όταν θα εμφανίζονται εδώ και θα βλέπουν την Κάντανο μπροστά τους, θα ρίχνουν πυροβολισμούς στον αέρα. Αλήθεια, τότε λέγανε οι ντόπιοι ποιος φοβάται πιο πολύ, εμείς τους Γερμανούς ή οι Γερμανοί εμάς, και πυροβολούν για εκφοβισμό. Θα κατοικήσουν στην Κάντανο το μοναδικό κτίριο που δεν θα έχει πέσει από τη φωτιά μετά το Σεπτέμβρη, όπου και με ένα κορμό δέντρου θα γίνεται έλεγχος κυκλοφορίας για όποιον περνάει αμάξι της εποχής. Στο Πολιτιστικό Κέντρο Καντάνο, στην προσωρινή έκθεση Μουσείου Ολοκαυτώματος, προσωρινή έκθεση αντικειμένων ολοκαυτώματος, το οποίο βρίσκονται μέσα οι αυθεντικές επιγραφές που αφήσαν οι Γερμανοί. Οι Γερμανοί καταλάβαν όλη την Ευρώπη. Εδώ αφήσανε γραπτά μνημεία που προσπαθήσαν να δικαιολογήσουν την πράξη τους. Η ξύλινη πόρτα που ήταν στην είσοδο από τα Χανιά και ο μαυροπίνακας του σχολείου που ήταν στην είσοδο από την Παλιόχωρα. Μία στην είσοδο και μία στην έξοδο λοιπόν του χωριού. Αυτή είναι η μαρμάρινη που φέραν στη διάρκεια της κατοχής. Είχαν σκοπό να φτιάξουν ένα μνημείο ολοκαυτώματος. Δεν το προλάβανε, τους πρόλαβε ο χρόνος, άρχισαν η ήττα και φεύγοντας το πήραν μαζί τους. Στα Χανιά όμως το βρήκαν δύο καντανιώτες, το γυρίσαν ανάποδα. Από την πίσω μεριά είναι ένα απλό μάρμαρο, από κάτω ήταν τα γράμματα και με το που τέλειωσε ο πόλεμος το φέραν εδώ. Τα μοναδικά γραπτά μνημεία που αφήσαν οι Γερμανοί σε όλη την Ευρώπη βρίσκονται εδώ. Χιτλέρνα, Χιτλέρνα, μην το καυχηθείς. Πώς πάτησες στην Κρήτη, πώς πάτησες στην Κρήτη. Μαγείρεμα, τέλος. Περπάτημα, τέλος. Ώρα απόλαυσης. Παγωμένο, θα είναι σε λίγο. Iced tea. Με στέβια παρακαλώ.